αναθέσαν απευθείας. Βέβαια πάλι με διαδικασία και δεν ενέκρινε το Υπουργείο την απόφαση της απευθείας ανάθεσης μεταφοράς μαθητών. Επειδή αυτό είναι το πρόβλημα και σήμερα διαμαρτύρονται οι λεωφορείουχοι γιατί δεν πληρώνονται. Αυτοί οι πιο πληράτους. Τζάμπα δεν δουλεύει κανένας. Ακριβώς αυτό είναι. Από εκεί και πέρα εμείς επικοινωνήσαμε με την περιφέρεια, το Περιφερειάρχη. Αυτοί κάνουν τα διαβήματα που πρέπει να κάνουν. Είναι πλέον θέμα κάποιας τροποποίησης της απόφασης του Υπουργείου για να μπορέσει να δοθεί εντολή να ισχύσει η σύμβαση που υπεγράφει το Σεπτέμβριο και να γίνει η μεταφορά κανονικά όπως γίνεται. Εμείς αλλήμως είμαστε ο πλευρός σας, πλην όμως είμαστε αδύναμοι να λύσουμε το πρόβλημα. Πού πρέπει να προσθέσουμε πάνω από εσάς? Ο Δήμος είναι υπεύθυνος. Είναι ο Δήμος. Εδώ είμαστε. Εμείς είμαστε. Αναλάβαμε την απελώρια ευθύνη στο ζήτημα της παιδείας. Μας δίνουν τη διαχείριση των σχολείων. Και εμείς την αναλάβαμε. Και είπαμε στους κατοίκους, δεχόμαστε αυτό το καλλιτράδι, δεχόμαστε αυτό το μέτρο που να δουλέψουν τα σχολεία. Η μεταφορά, δηλαδή ό,τι ισχύει από την προηγούμενη δεν καταργεί η επόμενη, εντάξει, υπήρξε ήταν αρμοδιότητα της νομαρχίας και όταν μιλάμε για σχολικό έτος, άλλο το αν ο Δήμος ανέλαβε καθήκοντα από 1η Πρώτου, το σχολικό έτος υπολογίζεται από Σεπτέμβριο μέχρι Ιούνιο. Εντάξει, και η σύμβαση που έγινε για την μεταφορά ήταν αρμοδιότητα της νομαρχίας, η οποία νομαρχία έκανε τη διαδικασία αυτή που έπρεπε να κάνει. Βεβαίως δεν την έκανε. Μπορεί σήμερα να ξεκινήσει μια διαδικασία και αύριο να έχει έναν διαγωνισμό στα χέρια σου. Σαφώς και μπορείς. Θα ζητήσεις με κλειστές προσφορές σε 5 εργολάβους, η δαπάνη δεν θα είναι πάνω από 60.000 ευρώ. Το περνάτε στο δημοτικό. Να απαντήσω λίγο Σάκη, να απαντήσω εγώ λίγο. Δεν μπορούμε να δώσουμε αυτή τη λύση, διότι η αρμοδιότητα... Υπάρχει μια σύμβαση η οποία δεν είναι ισχυρή. Σε έχω ακούσει. Την αρμοδιότητα την έχει το Δήμος. Να ακούσεις και εμένα. Η αρμοδιότητα αυτή έρχεται στους Δήμους, αλλά δεν σημαίνει από τη στιγμή που ανακοινώθηκε ότι ισχύει κιόλας. Θα πρέπει να γραφτεί στο ΠΕΚ, να κάνει ο Δήμος τον προϋπολογισμό του, να ανοίξει κωδικό αριθμό για να πληρώνει τη σύμβαση και μετά θα κάνει δημοπρασία ή απευθείας ανάθεση. Διαφορετικά, πριν, ένα λεπτό να τελειώσω, φίλε, να τελειώσω. Ένα, τελειώσω. Δεν είναι το θέμα, το Σάκη επιστήμονο στο Σάκη. Και του λέω, αυτή είναι η πάγια εκτακτική για όλα τα έργα των Δήμων. Το ίδιο ισχύει για όλα. Επειδή έκανα δήμαρχος 8 χρόνια στο Δήμο Αντικονικών. Πολύ ωραία. Αυτή την πρακτική την ακολουθήσατε και στις αναθέσεις με τα έργα, με τα πεζοδρόμια, με τους δρόμους, με τις ασφάλτους, με τους εργολάβους, με τα σαν δήμαρχος, ναι. Πάντα. Και να συμπληρώσω, επειδή είμαι λίγο πιο... Επειδή έχω και τη μεταφορά των μαθητών σαν Δήμος Αντιγονιδών, όχι σαν ΤΕΛ. Εγώ έχω σύμβαση με την νομαρχία και η νομαρχία κατ' επέκταση περιφέρεια πολιτεία. Εγώ σήμερα αυτά τα δρομολόγια τα υλοποιώ. Βρίσκω τρόπο, τα υλοποιώ. Έχω το λεωφορείο, τα κάνω. Αλλά ο Δήμος Αλεξανδρίας, ο Νιάς, ούτε λεωφορεία έχει να κάνει αυτή τη δουλειά, ούτε δικαίωμα έχει να υπογράψει σύμβαση με το ΚΤΕΛ ή με το Εθνικό Πρακτορείο. Κακώς, ο ανάφερες δεν το υπεξήγησε επακριβώς. Νομίζω για αυτό θέλω να σας πω να σας διακόψω. Συγγνώμη, εμείς είμαστε απλοί πολίτες. Εμένα δεν με ενδιαφέρει αν είναι ΦΕΚ, αν είναι ποιος είναι ο ορισμός. Εμένα με ενδιαφέρει να ανοίξει το φριολείο και να πάει το παιδί στο σχολείο με το λεωφορείο. Να είναι ασφαλισμένο το λεωφορείο σωστά, αν γίνει κάτι, και να είναι ανοιχτό το σχολείο και να πάει το παιδί στο σχολείο. Εμένα δεν με ενδιαφέρει ποιος θα το κάνει. Εσείς είστε ο επόμενος που θα έρθουμε, είναι ο κοινοτάρχης μας, εσείς είστε ο αντιδήμαρχος, ο δήμαρχος, είτε λέγεται περιφερειάρχης, είτε λέγεται οτιδήποτε. Είναι απλό για μένα. Εγώ δεν είμαι νομικός, ούτε θέλω να γίνω. Εμένα δεν ήρθε κανείς να με ρωτήσει πώς βγάζω λεφτά και πληρώνω φόρους για να έχει η πολιτεία χρήματα για να έχει σχολεία. Δεν ήρθατε να με ρωτήσετε πώς δουλεύω και πώς βγάζω μεροκάματο και πληρώνω ΦΠΑ και όλους αυτούς τους φόρους. Δεν τα μπερδεύω. Μήπως αμφισβήτησε κανένας... Εμένα με ενδιαφέρει ποιος από εσάς μπορεί να μας βοηθήσει αύριο τα παιδιά μας να πάνε σωστά στο σχολείο.